Γρήγορα, ελάτε να μου αλλάξετε τα στοιχεία στην ταμιακή, διότι με πήρε ο λογιστής, επειδή άλλαξα φημή, πρέπει να μου περάσετε τα καινούρια στοιχεία. Γρήγορα! Νέο φημή σημαίνει νέα επιχείρηση. Κάθε επιχείρηση είναι δηλωμένη με συγκεκριμένο αφημί. Αν αλλάξει αυτό, χρειάζεται αγορά νέας ταμιακής. Τι χρειάζεται να κάνεις? Οριστική πάυση της παλιάς ταμιακής. Εκδίδεται από εξοδοτημένο τεχνικό ανάγνωση φορολογικής μνήμης και το τελικό ζήτα, το οποίο παραδίδεται στο λογιστή σας. Εκείνος με τη σειρά του δηλώνει στο TaxNet την οριστική διακοπή της. Επόμενο βήμα είναι η αγορά νέας ταμιακής. Ο τεχνικός ρυθμίζει την ταμιακή με τα νέα στοιχεία και εσείς παραδίδετε το τιμολόγιο αγοράς στο λογιστή σας, ώστε να δηλώσει την έναρξη στο TaxNet. Πόσο χρόνο χρειάζεται η όλη διαδικασία? 20 λεπτά από εμάς για την πάυση της παλιάς ταμιακής και τη ρύθμιση της νέας και 10 λεπτά από το λογιστή για να δηλώσει στο TaxNet την πάυση της παλιάς και την έναρξη της νέας. Αν χρειάζεσαι νέα ταμιακή, μπορούμε να σε βοηθήσουμε άμεσα. Επικοινώνησε μαζί μας για να βρεις την ταμιακή μηχανή που ταιριάζει στην επιχείρησή σου.